Είναι West Jam, GPO. Κάπως χάνομαι, αισθάνομαι, στο λόγο διαισθάνομαι. Μαζί μου βγάζω βέρια, μουσικά, τα ραβέρια. Τον πάφο μες στα χέρια, ζωγραφίζοντας αστέρια. Κάθε πλατεία μιζέρια, απλά γεμίσαμε ποζέρια. Βρώμικα χνότα, επάνω ναι στην πότα. Και στο πάσαν πρώτα, εμψημινή σε κότα. Έλα πιο κοντά, να το νιώσουμε καλά. Αυτή είναι η διαφορά, δεν κολλάω πουθενά. Το μυαλό μου γυρνά, μα δεν βγάζει πουθενά. Στην τρύπα του χάος εξαπλώνεται, αλλοιώνεται. Μεταμορφώνεται σε κύματομορφές. Δεν πάω για κορυφές, στις δάμασα κι αυτές. Το πάτο σου το κλαις, γουστάρι στο West. Απλές νυχτόβιες, πάλι μορφές. Ρολόι εκρεμές, τρεις και κάτι ψηλές. Στη γωνία φυλακές, θανάτα αποστολές. Καλυμμένες με στολές, κάνουν το σούπερ ήρωα βγαλμένες αδερφές. Του κράτους μου τα λιώτικο, χάσαμε επαφές. Το τραγούδι βγάζω πίστη, κι αυτό είναι που θες. Άσε τις υπερβολές, πολέμου μηχανές. Αναζήτηση για στρες, ντουμάνια, τεκές. Πες μου τι έγινε καριόλι, δεν έχεις επαφές. Πες μου τι θες, σκάει πάλι ο West. Σκάει πάλι ο West, επιστροφές χωρίς αναστολές. Χωρίς αναστολές. Ναι, για 18. Χωρίς αναστολές.